μαχαίρι της Σαλαμίνας. Μετά τη μάχη των Θερμοπυλών το Σεπτέμβριο του 480 π.Χ. πραγματοποιήθηκε η ναυμαχία της Σαλαμίνας. Ο Ξέρξης κατέβηκε με το στρατό του στην Αθήνα, αλλά η πόλη ήταν άδεια. Οι γυναίκες, τα παιδιά και οι ηλικιωμένοι είχαν ήδη μπει στα καράβια για να σωθούν. Τότε ο Θεμιστοκλής ο Αθηναίος πρότεινε να γίνει η μάχη στο στενό της Σαλαμίνας, γιατί τα πλοία των Περσών ήταν πολύ μεγάλα, ενώ τα πλοία των Ελλήνων μπορούσαν να κινηθούν πιο γρήγορα. Στην αρχή ο Ευριάδης δεν συμφωνούσε, αλλά στο τέλος άκουσε τη γνώμη του Θεμιστοκλή. Ήθελε μάλιστα και να χτυπήσει τον Θεμιστοκλή. Εκείνος όμως χαρακτηριστικά του είπε «Πατάξω, μεν ακούσω δε». Στο τέλος οι Έλληνες αγωνίστηκαν στη Σαλαμίνα με αρχηγό το Θεμιστοκλή εναντίον του στόλου του Ξέρξη. Αγωνίστηκαν ενωμένοι για την πατρίδα τους και έτσι βγήκαν νικητές.